Ντισιόν. Παιχνίδι, παιχνίδι κόντρα στον ΠΑΟΚ, στην ομάδα που ανδρώθηκες, που μεγάλωσες και την πετυχαίνεις αντίπαλο στην Ολλανδία που αγωνίζεσαι πλέον. Συναισθήματα και σκέψεις. Ναι, περίεργα συναισθήματα, ανάμεικτα. Χαίρομαι ξανά που πέταω αντίπαλο αυτή τη φορά με την ομάδα του ΠΑΟΚ, που ξαναβλέπω τους συμπαίχτες μου. Περισσότερους από αυτούς ήμασταν μαζί σε όλες τις ακαδημίες. Είναι μεγάλη χαρά που τους ξαναβλέπω. Που τους βλέπω να προοδεύουν και να εξελίσσονται. Πώς είναι τα συναισθήματα σου την περίοδο γενικότερα? Η αλήθεια είναι πως πάντα ονειρευόμουν να παίξω στο εξωτερικό, ήταν ένας στόχος μου. Έφυγα με ένα περίεργο τρόπο στο τέλος από την ομάδα του ΠΑΟΚ, αλλά πιστεύω είναι για καλό και χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ. Οι άνθρωποι εδώ είναι πολύ καλοί και με μένα και γενικά ο τρόπος τους είναι πολύ φιλικοί και με έχουν αγκαλιάσει από την πρώτη μέρα που είμαι εδώ. Θεωρώ πως είναι ένα πολύ καλό βήμα για μένα. Την έχω συνηθίσει. Ήταν λίγο δύσκολη στην αρχή. Δεν τη συνηθίσαμε ακόμα. Έχεις βάλει. Φυσικά ήξερα ότι πέρσι θα ήταν μια περίοδος προσαρμογής μου στην ομάδα και στο ανδρικό ποδόσφαιρο, γιατί ήρθα από παιδικό σε εισαγωγικά ποδόσφαιρο. Φυσικά θέλω να αρχίσω να παίζω και να γίνω βασικό μέλος της ομάδας. Στον ΠΑΟΚ. Με κάποιον θα είσαι πιο κοντά, δεν γίνεται να είσαι με όλους το ίδιο. Όχι, εννοείται, χαίρομαι για όλα τα παιδιά. Με κάποιον όμως φαντάζομαι θα είσαι πιο κοντά. Γιατί ήμασταν μαζί πολλά χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ για το Χάρη, την Τζιγκάρα. Είμαστε πολύ κοντά. Λίγο πιο κοντά. Έχει κάνει πολύ καλά βήματα. Έχει εξελιχθεί πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόοδό του. Και εννοείται και για όλα τα άλλα τα παιδιά, μακάρι να ενταχθούν στην ομάδα και γιατί όχι να γίνουν και βασικά μέλη της. Ο νέος ΠΑΟΚ φαίνεται ότι έχει αλλάξει λίγο τρόπος σκέψης της ομάδας. Έχει γίνει από ό,τι βλέπω και από ό,τι διαβάζω πιο νεαρό το ρόστερ. Έχουν έρθει παίχτες νεαρής ηλικίας. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή σκέψη από την ομάδα να ρίξει το ρόστερ σε ηλικιακά. Εύχομαι να βγει και σε καλό και να έχουμε μια πολύ καλή σεζόν.